Αγαπητοί φίλοι, ο πατέρας Νικήτας από το Εκκλήσι Παναγία της Πορφαιήτσας, μια συνταγή καλοκαιρινή, αγιορείτικη, χταποδάκι με φασολάκια. Έχουμε εδώ βράσει το χταπόδι, είναι γύρω στα 300 γραμμάρια. Αυτή η συνταγή μας είναι για 2 μερίδες. Φασολάκια πλατιά, ένα ξερό κρεμμύδι, πιπεριές κόκκινες και πράσινες, σκόρδο, καπνιστή πάπρικα, μαύρο πιπέρι, μαϊτανές ψιλοκομμένος, αυτό σελατιού, λαδάκι και εδώ έχουμε ζουμί που κρατήσαμε το χταπόδι που θα ρίξουμε στη διάρκεια του μαγειρέματος. Θα αρχίσουμε τώρα να ρίξουμε το λαδάκι. Για να τσιγαρέσουμε τα κρεμμύδια μας. Περιμένουμε λίγη θερμοκρασία. Θέλουμε σιγανή φωτιά για να βάλει τη γλύκα το κρεμμύδι και να ρίξουμε μετά τις πιπεριές μας. Σε αυτή τη συνταγή κανονικά βάζουμε και ντοματοπελτέ. Εμείς θα βάλουμε τη συνταγή έτσι ώστε να πάει το χρώμα μόνο από το ζουμί που έχουμε κρατήσει από το χταπόδι. Και είναι μια συνταγή καθαρά παραδοσιακή, όπως την έχουμε μάθει από τους παλιούς. Αν θέλετε πρέπει να βάλετε στο τέλος ντοματοπελτέ. Ανακατεύουμε και μόλις τα κρεμμύδια μας ξανθήσουν θα ρίξουμε τις πιπεριές μας. Κάνουμε όλη την φωτιά. Θα ρίξουμε τις πιπεριές. Σε αυτή τη συνταγή, αν θέλετε, μπορείτε να βάλετε και καρότο. Θα ρίξουμε λίγο αλατάκι. Να κατέβουμε. Δώσουμε λίγο τη φωτιά. Αφού έχουν μελώσει τα κρεμμύδια μας και οι πιπεριές μας, θα ρίξουμε χοντροκομμένο το σκόρδο. Ανακατεύουμε για 2 λεπτά. Εδώ στο Άγιον Όρος, το καλοκαίρι, παραμονή και μιας πανήγυρης κάποιας μονής, προσφέρω αυτό το φαγητό, χταπόδι με φασολάκια ή χταπόδι με μακαρονάκι κοφτό.
Το οποίο στο χταπόδι φασολάκια στα μοναστήρια θα βάλουμε καρότο. Βάλουμε πιπεριές, πράσινες, κόκκινες, αρκετό κρεμμύδι, ξερό, ντοματομπελτέ, φασολάκια top και τα κίτρινα, τα λεγόμενα βλάχια που λέμε εμείς στα Γενόρος. Εδώ τώρα εμείς θα βάλουμε τα κλασικά τα πράσινα. Λοιπόν, εδώ τώρα θα ρίξω τα φασολάκια. Θα προσθέσω λίγο λαδάκι. Καλωτάκι. Την καβεστή μας πάπρικα. Καφύλα δάφνης. Κάνουμε ένα γρήγορο ανακάτεμα, ίσα ίσα για να πάρουν τα αρώματα τα φασολάκια μας. Αφού τα φασολάκια μας έχουν πάρει αυτή τη λιπαρότητα από το λάδι και από τα αρώματα που έχουμε ρίξει μέσα τα υλικά μας, για να πάνε τα φασολάκια το αρώμα τους, θα ρίξουμε το χταπόδι μέσα. Ρίχνουμε το λαδάκι μας. Εδώ έχουμε το ζουμό που καλύψαμε το χταπόδι. Με όλα τα αρωματικά του που έχουμε βάλει. Θα δώσουμε μια επιπλέον γεύση. Γι' αυτό σε αυτή τη συνταγή δεν βάζουμε το ντοματομπελτέ. Τουλάχιστον εγώ προσωπικά δεν βάζω το ντοματομπελτέ. Όταν το χταπόδι είναι φρέσκο, προσπαθώ να μείνει με το αρώμα του χταποδιού. Θα δυναμώσουμε λίγο τη φωτιά. Θα ρίξουμε το μισό πιπέρι τώρα και το υπόλοιπο στο τέλος. Όπως και το μαϊντανό. Ένα ανακάτωμα και θα χαμηλώσουμε τη φωτιά ίσα ίσα για να σιγοβράσουμε τα φασολάκια. Εδώ περιμένω τώρα πότε θα βράσω τα φασολάκια. Θα ρίξουμε το υπόλοιπο ζουμό. Θα προσθέσουμε λίγο νεράκι. Σε λιανή φωτιά σκεπάζουμε και τα αφήνουμε για 20 λεπτά. Το φαγητό μας είναι σχεδόν έτοιμο. Ρίχνουμε το πιπεράκι μας. Βλέπετε έχει πάρει το χρώμα από το ζουμί που έχουμε βράσει στο χταπόδι. Ρίξουμε λίγο εδώ και σερβίρισμα. Έχει χυλώσει. Ζήνουμε τη φωτιά και θα αρχίσουμε να σερβίρουμε το φαγητό μας
Όπως λέτε, αγαπητοί φίλοι, δεν χρειάζεται να βάλουμε ντοματοπελτέ. Σας έχω πει ότι το ζουμί από το χταπόδι έχει τα χρώματά του, τα αρώματά του. Και έτσι το φαγητό μας είναι έτοιμο. Θα ρίξουμε λίγο μετώνα πάνω. Και στο φαγητό μας είναι έτοιμο. Χταπόδι με φασολάκια, μια συνταγή καθαρά αγιορείτικη. Τα χταποδάκια είναι εδώ δικά μας. Τα φασολάκια όλα τελικά που χρησιμοποιήσαμε είναι εδώ τόπια. Εύχομαι από την υπερβόλη της Παναγίας και από την πλήση της Παναγίας Πορθαΐτσας να είστε καλά. Η Παναγία μαζί σας.